Make the ground shake. Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube. Ναι, Captain Rebel GR εδώ. Και σήμερα θα παίξουμε TNT Games στο Hypixel Server μαζί με τον Exterminator GR. Γεια σας, Exterminator GR εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο mini game στον Hypixel. Σήμερα παίζουμε μαζί με τον φίλο μας Captain Rebel GR. Και λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχουμε μπει ήδη και περιμένουμε τώρα. Βλέπετε το τρία μυστικά εδώ πέρα για τα commands. Επίσης, αν θέλετε κάντε ένα sub, γιατί το χρειάζομαι, γιατί πρέπει να θέλω να μπω σε ένα μισό επεισόδιο και χρειάζομαι τουλάχιστον 10 sub. 10. Ωραία φίλε. 10 ρε φίλε, 10, γιατί έχεις πρόβλημα. Δεν θέμε εμείς που είσαι πλούσιος εσύ και έχεις 13. Ναι, πολύ πλούσιος. Ναι, τέλος και χρειαζόμαστε subs, οπότε κάντε. Κάντε και θα με θυμηθείτε. Του Captain Rebel. Captain. Αυτά θα σας λέω Captain. Ναι. Θα βρίσκεται κάτω στην περιγραφή, πηγαίνετε και κάντε εκεί με ένα sub. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, γιατί με βοηθάτε να κάνω κι άλλα βίντεο. Αυτά. Τώρα δεν πάμε να ξεκινήσουμε. Περιμένουμε άτομα. Και μερικές φορές δεν ξέρω αν το νιώθεις. Παρεμά όταν αργούν να πούνε οι άλλοι. Ναι φίλε. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα έχω μια ανακοίνωση, μεγάλη ανακοίνωση να κάνω. Θα πούμε σε SMB server μαζί με αυτόν τον φίλο μας, αν του κάνετε subscribe. Οπότε τσακιστείτε, κάντε το. Αλλιώς θα μπω εγώ από άλλα account στο YouTube για να το κάνω. Καταλάβατε? Ωραία. Πάμε. Παιδιά, είναι σημαντικό γιατί σήμερα στις 12 το βράδυ. Το βράδυ. Το βράδυ, παιδιά, όντως το βράδυ. Εμείς είμαστε άνθρωποι της νύχτας γι' αυτό. Γι' αυτό και εγώ θα πάρω κρυφά το λάπτο. Θα ανακοινωθούν τα μέλη. Και για να μπούμε μέσα, βασικά εγώ για να μπούμε μέσα, πρέπει να έχω 10 subs. Και έχω 5. Ναι, γιατί και τους δύο μας θέλει να τους βάλει και αν είναι να μπούμε, πρέπει να έχει και ο άλλος sub. Οπότε κάντε subscribe ρε! Και αρχίσουμε! Τομάρια! Ο Φέι το ίδιο! Πάλι έπεσες. Ακούγεται και ένα σκυλί, ξέρω. Τέλεια! Σώθηκα! Είδατε πόσο προ είμαι. Είδατε πόσο προ είμαι Ο εγώ. Ντάμπι Τζάμπρε, ο άλλος. Εσύ δεν παίρνεις boss, λοιπόν, παίρνεις TNT Run. Και πέθανες. Α! Ποιος μου το έκανε? Ένας και σου πέτυχε 4 blocks, ρε. Τα 4 blocks από κάτω. Λοιπόν, πάμε άλλο παιχνίδι, παιδιά. Ναι, Το triple shot, ξέρεις πώς το κάνεις. το triple shot. Ναι. Όχι. Νομίζω πρέπει να βαρέσεις λίγα λεπτά. Τέλος πάντων. Αλλά πάμε... Πάμε TNT tag. TNT run. Πάμε TNT Run. Γιατί είμαστε runners εμείς. Δεν μας ξέρετε καλά. Επίσης, παιδιά, κάτι που θέλω να πω. Εφόσον άμα βγούμε στον SMP, δεν θα υπάρχει σειρά survival στο Blue Nation, από όσο φαίνεται, γιατί ήδη θα υπάρχει ένα server στο οποίο θα βρισκόμαστε. Για ένα χρόνο, Για ένα χρόνο, ναι. Και μετά θα είναι και άλλη σεζόν. Ναι. Μην το ξεχάσεις. Επίσης κάτι άλλο. Ναι. Στο Blue Nation απλά μπορεί να βγάζω σε βίντεο τα builds που κάνω. Δηλαδή δεν θα δείχνω για mine και ας πούμε πιάνω κάποιο redstone machine, κάποιο αυτό, κάποιο room. Απλά θα δίνω κάνα megabit, όχι απλά build. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Θα είσαι σε δύο SMP servers ταυτόχρονα? Ο Blue Nation δεν είναι ιδιωτικός. Είναι public. Είναι του τίτλους. Του τίτλους. Ναι ρε φίλε. Δεν πρέπει να έχεις πληρώσει για να σε κύριε. Ναι, έχω πληρώσει 25 ευρώ και έχω και το Ultra. Ναι, παιδιά, είμαι Ultra στο Blue Nation. Ευχαριστώ. Και run! Οπότε run for your lives. Και λίγο... Run, bitches! Άμα
ντροπάρει frames, συγγνώμη. Όντως και εμένα μου το... Έπεσα. Και εμένα μου τροπάει frames με τις Απλά είναι φορές. όλο αυτό με το gravel και με το sand που πέφτει, οπότε... Εμένα συνέχεια μου τροπάρουν τα frames. Πολύ drop frame, πολύ drop, πολύ drop. Τι, και εμένα βλάκα. Όχι ρε φίλε, ξανά πήσα. Ο Μιτζή Και 3 lol. και 7 XD. Ρε κοίτα, είμαστε στο ίδιο επίπεδο. Ο Μιτζή. Αυτό είναι καλό ή κακό. Ρε, ο άλλος πατά και με έριξε ο βλήμας. Και ναι, υπάρχει αυτή η λέξη. Ο παιδιά, ο βλήμας ρε, όχι ο βλάκας. Υπάρχει αυτή η λέξη. Από εκεί πέρα. Λοιπόν, οκ, πάμε ξανά. Άλλο ένα. Και δεν ήξερα ότι θα δύο double jump. Να το ξέρεις αν θα το πούμε άλλη φορά. Δεν θυμόμουν ότι είχα αγοράσει 2 double jump. Καλά, εσύ πολλά θυμάσαι. Οκ, πάμε TNT tag τώρα. Επειδή είμαστε YOLO players. Δεν είμαστε. Είμαστε τώρα, τι λέμε. Το είπε. TNT tag έχω νικήσει κιόλας, άντε γεια. Κοιτάξτε τι κάνω. Έχω ένα wins παιδιά στα TNT games και αυτό είναι από TNT tag. Αλλά είναι ένα. Ακούγεται πολύ το πληκτρολόγιο. Εντάξει. Και εμένα κομπάνια. Και πού να δεις όταν θα πάρω το Razer το χρώμα. Πώς θα ακούγεται. Εγώ θα πάρω μικρόφωνο γιατί όπως βλέπετε δεν έχω μικρόφωνο. Εγώ παιδιά βλέπετε Razer Kraken Pro. Νάτος. Λυπάμαι που δεν έκανα unboxing, αλλά ήταν. Τα χρειαζόμουν βασικά πριν το κανάλι ακόμα. What? Συγγνώμη. Αλλά το Razer βασικά επειδή τώρα παίζω από. Πόσα λεπτά τραβάμε για να δω. Δεν έχω ακόμα καλό υπολογιστή. 6 λεπτά. Δεν αγοράζω. Οπότε ναι. Θα δείτε γενικά unboxings από διάφορα εξαρτήματα από τον υπολογιστή. Θα δείτε unboxing από το Razer Chroma το πληκτρολόγιο και το ποντίκι. Ναι, θα το κρατήσω για έκπληξη. Ποιο θα είναι. Οπ. Και πιστεύω ότι γενικά είναι ένα από τα καλύτερα ποντίκια της Razer. Μπορεί να μην το έχουν πολύ, αλλά πιστεύω ότι είναι από τα καλύτερα. Τώρα, Εγώ θέλω να πάρω ένα μικρόφωνο. όποιος κατάλαβε για το ποντίκι λέω, επειδή είναι και πολύ ωραίο το ποντίκι, να το γράψει στα comments και θα το πατήσω εγώ αν το βρει. Ναι, όντως κάντε ένα like παιδιά στα βίντεο, γιατί βλέπω πως τα subscribe είναι πιο πολλά από τα like. Και δεν μ' αρέσει αυτό, καθόλου δεν μ' αρέσει. Παιδιά, αυτό που να βλέπετε το βίντεο να σας αρέσει και τελικά να μην κάνετε like, γιατί εντάξει και εγώ καμιά φορά το κάνω, να μην λέω ψέματα. Είτε από βιασύνη, είτε από αμέλεια. Λοιπόν, κάντε το γιατί έτσι λέμε, οκ, δεν τους αρέσει το βίντεο. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να κάνω άλλο τέτοιο. Λοιπόν, έχουμε κάνει μερικά spoilers τώρα. Εγώ το έχω! You are the TNT. Άντε γεια. Και εγώ δεν είμαι TNT νομίζω. Αν σου λέει your read, τι να πούμε. Δεν βλέπω, όχι, δεν είμαι αυτό. Δεν είμαι το αυτό. Άντε γεια. Όχι ρε φίλε μου, ξανά έδωσαν. Ρε. Μου έχει σπάσει τα νεύρα ο τύπος. Εγώ τώρα νικάω. Παιδιά, έχουμε κάνει μερικά spoilers για το σερβερ, αλλά δεν πειράζει. Μερικά, λίγα. Λίγα μωρέ, σου πατάει γάτα. Μπράβο βλάκα. Έλα εδώ. Άντε γεια. Εγώ τι σου φταίω. Δεν σου έδωσε εσένα. Γιατί, για ποιο λόγο. Επίσης, παιδιά, η πρώτη μου έννοια για το σερβερ όταν θα αρχίσει θα είναι, παιδιά, να βάλω μπίκον. Κατευθείαν ο άλλος δεν θα έχει diamonds, αλλά δεν έχει μπίκον. Δεν με ενδιαφέρει τα diamonds εμένα, εγώ μπίκον θα βάλω, κατάλαβες. Και χωρίς παιδιά τα diamonds, φυσικά θα έχει και μπίκον, έτσι. Όχι, θα πω για mine, θα πω, κάνω σκληρό mine εγώ. Ξέρω εγώ ένα diamond την ημέρα, σκληρό mine. Σκληρό mine. Τόσο σκληρό. Τόσο σκληρό σαν τη γάτα προς το σκύλο. Όχι, το snowballs. Τα snowballs δεν ξέρω τι θα κάνεις. Νομίζω ότι τα πετάς στους άλλους. Νομίζω. Και το σπίτι μου, παιδιά, θα το κάνω σε βουνό. Ναι, μ' αρέσουν τα spoilers. Είσαι πολύ spoiler. Ναι, ρε, εντάξει.
Ρε! Και σε έφαγα. Ως εμένα. Σε σένα βέβαια. Σε ποιον άλλον. Σας αρέσει το σκήνιμο, δεν μπορώ να το δείξω αυτή. Εσύ φταίς για όλα. Όπως φαίνεται δεν με συμπαθεί, αλλά... It's okay. Ποιος μου το έδωσε. Θα κάνω boom. Να κάνεις boom ρε. Μου έχει σε παρακαλώ, δεν θέλω να κάνω boom. Α, το φτάνω. Σχεδόν, άδεια. Αν θέλετε να μάθετε τον owner του server θα είναι το κανάλι του στην περιγραφή. Αλλά ναι, δεν μπορείτε να μπείτε γιατί είναι full τα μέλη και εμείς με δύσκολο τρόπο μπήκαμε, σχεδόν μπήκαμε. Αλλά... Άντε γεια. Πάμε. Πέθανες εσύ νομίζω. Όχι, και έχω σταματήσει και το record, παιδιά. Όχι, σταματήσω record, εγώ δεν το έχω σταματήσει γιατί δεν έχω πεθάνει και δεν πρόκειται. Άντε γεια. Όχι, γάμο μου το έδωσαν. Και λαγκάρω. Το like. Έτσι. Πόσοι έμειναν λίγοι players, 11. Θα κάνουν οι μισοί blown. Μ' αρέσει το TNT tag. Έχει πλάκα. Και μπορούμε να τους βαρέσουμε νομίζω τους άλλους, απλά δεν τους κάνει damage. Να, κοιτάξτε. Έλα. Έλα εδώ. Να, τους βαράμε αλλά δεν τους κάνει damage. Τι με βαράει αυτός τώρα. Θέλει πόλεμο. Είναι λούκης. Αυτός με το TNT, αυτός με το TNT. Το επόμενο βίντεο, παιδιά, νομίζω πως θα είναι SMP server. Και θα είναι το πρώτο βίντεο του SMP server. Τόση χαρά για έναν SMP, παιδιά. Ναι, γιατί εδώ και πολύ καιρό θέλω να μπω σε έναν. Είχα βρει ήδη έναν, αλλά πιστεύω πως αυτός του Κυριάκου θα είναι καλή. Όχι. Σπόλαρα. Τι ρε φίλε, ένα όνομα είπες, δεν είπες. Είναι spoil. Γιατί είπα το όνομα του owner. Ποιο owner, δηλαδή δεν είναι member, τίποτα. Εντάξει παιδιά. Είμαι φανατικός εγώ. Τα διάφορα που λέει. Εσύ το κάνεις spectate. Τώρα τι λέμε, εγώ μόνο spectate κάνω. Ρε, και τον είχα κάνει και πρέπει να βάλω αντικεινό που κάνω. Γάμο το... Έκανα πρόβλημα. Ρε, ήμουν από τους τελευταίους. Όχι, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe, ένα like, ένα share και κάντε του και ένα subscribe εδώ το παιδί του φτωχού. Το κανάλι του θα είναι στην περιγραφή. Τα λέμε την επόμενη φορά, guys. Θα σας δω. Δεν ξέρω τι